Παγκοσμιοποίησης, της φτώχειας, χιλιάδες άνθρωποι κατέβηκαν στους δρόμους και πορεύτηκαν ειρηνικά από το πεδίο του Άρεως μέχρι την Αμερικάνικη πρεσβεία. Από τη μία το μεσημέρι άρχισαν να καταφτάνουν μπροστά στο άγαλμα της Αθηνάς άνθρωποι κάθε ηλικίας για να ενώσουν τις φωνές τους, ζητώντας λύσεις στα μεγάλα κοινωνικά προβλήματα της εποχής μας. Εμείς δεν έχουμε ούτε όπλα ούτε τίποτα. Έχουμε το πιο σημαντικό απ' όλα. Τη φωνή μας. Αυτό έχει σημασία. Ξεχωριστό χρώμα στο συλλαλητήριο έδωσαν με την παρουσία τους χιλιάδες ακτιβιστές από διάφορα μέρη του κόσμου. Μέχρι και διαδηλωτή σε ένα πυρικό καροτσάκι είδαμε που είχε έρθει από την Νορβηγία. Very important to think and work for an alternative Europe, and that means power to the people of Europe. Το κεντρικό μήνυμα της διαδήλωσης ήταν κατά του πολέμου. Ένας Αμερικάνος βετεράνος που γνώρισε τη σκληρότητά του από κοντά, πολεμώντας στο Ιράκ, ξεσπάθωσε κατά της φρίκης του πολέμου και της βίας της εποχής μας. I believe in non-violence, and if we can break out in violence over very little things, what's the point in ending a war if we continue to hurt each other, if we continue to fight each other like this? Συγκίνηση προκάλεσε στο συγκεντρωμένο πλήθος ο χαιρετισμός της μητέρας του νεκρού διαδηλωτή στη Γένοβα, Κάρλο Τζουλιάνι. Viva la vita! Ζήτω η ζωή! Δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι πήραν μέρος στην πορεία του 4ου Ευρωπαϊκού Φόρουμ. Σκοπός των διαδηλωτών να ακουστεί επιτέλους η φωνή τους, όπως μας είπε ο διαδηλωτής από την Πολωνία. The government, the rurals of this world, not only of Greece but of this world, will see us and will know that their days are, counted. Τους νέους ανθρώπους με τον πολιτισμό είναι η καλύτερη απάντηση απέναντι στους πολεμοκάπηλους, απέναντι στον νεοφιλελευθερισμό. Και τη θεσμική τους κατοχύρωση. Από την Αθήνα και την Ελλάδα, των αγώνων, της αντίστασης, των κινημάτων για ανατροπές και νέες κατακτήσεις. In America, even ex-generals are now... Στις Ηνωμένες Πολιτείες τώρα, ακόμα και απόμαχοι στρατηγοί ζητάνε την απομάκρυνση του Ντόναλντ Ράμσφελντ. Μετά την πλατεία Συντάγματος όπου κατέληξε η πορεία, σειρά πήραν οι συναυλίες στο χώρο του πρώην Δυτικού Αεροδρομίου.